Υπάρχουν φορές στη ζωή όταν μια απλή προσεξία μπορεί να καταρρεύσει όλα όσα γνωρίζατε επίσης. Το ξέρω καλύτερα από οποιονδήποτε. Το όνομά μου είναι η Άννα, είμαι 32 ετών και μέχρι πρόσφατα πίστευα ότι η ύπαρξή μου ακολούθησε ένα προβλέψιμο σενάριο, εκείνους που δεν αποδίδουν η ιστορία για να αποδείπνω. Εργάστηκε ως αναλυτή σε ένα γραφείο στη Μόσχα, με μια τέτοια σταθερή ρουτίνα που ακόμη και το πρωινό φαινόταν πρόβα. Έζησε σε ένα διαμέρισμα 2 υπολοιμάτων στα νοτιοδυτικά, το είδος που διακοσμείται χωρίς αγάπη, απλά από την υποχρέωση. Εκτός από εμένα, ένα σύζυγος που ορκίστηκα να είμαι ο σύντροφός μου όλων των μάχες. Και υπήρχαν οι γονείς μου, εγκατεστημένοι στο Κάιμκι, μια ώρα μακριά όταν η κυκλοφορία συνεργάστηκε, και η Βαρβόρο, η μικρότερη αδερφή μου, ένας τυφώνος του δράματος, η αυτοκριτική και η εκρηκτική ενέργεια, έπεισαν ότι το σύμπαν περιστρέφεται γύρω από τις ιδιοτροπίες του. Στις 28, διαζευμένη και μητέρα της Ντόσα, η πενταετία νηψιά μου, ένα τόσο έξυπνο παιδί που φαινόταν να γεννήθηκε με τη σοφία ενός ενήλικα. Ένα ρημουλκό ήταν αρκετό στο μανίκι, μια πρόσκληση για να παίξει με κούκλες, και ο γύρω γκρίζος κόσμος ξεθοριάσει. Την αγάπησα. Με την πρώτη ματιά, ήμασταν μια συνηθισμένη οικογένεια, εκείνοι που αναμειγνύονται στο πλήθος της Μόσχας. Αλλά κάτω από την πρόσωψη, μια ανοιχτή πληγή που παρέχεται, επιμένοντας να μη θεραπεύσει. Πριν από 8 χρόνια, ο γάμος μου περιστρέφεται γύρω από μια σιωπηλή και καταβροχθική ελπίδα, εκείνη της ύπαρξης μητέρας. Κάθε μήνα, τα χέρια μου κουνούσαν όταν άνοιξαν τη δοκιμή φαρμακείου, περιμένοντας ένα θαύμα που δεν έφτασε ποτέ. Κάθε μήνα, η απογοήτευση επαναλήφθηκε, αμήλικτη. Εξαντλήσαμε όλες τις δυνατότητες: γιατρούς, ορμόνες, πρωτόκολλα γονιμοποίησης in vitro, ενέσεις, φάρμακα που δεν μπορούσαν να προφέρουν το όνομα. Το δωμάτιό μας έγινε ένα εργαστήριο απογοήτευσης, τα βασικά διαγράμματα θερμοκρασίας, τα ημερολόγια της ορυξίας και η αναπαραγωγή ανέλαβαν περισσότερο χώρο από την αγάπη. Το πάθος πέθανε κάτω από τα κρύα φώτα των διαδρόμων της κλινικής γονιμότητας, που ασφικτιώθηκαν από το βάρος των ανεκπλήρωτων ελπίδων. Θυμάμαι μια νύχτα, καθισμένο στο πάτωμα του μπάνι στα 2 το πρωί, πνίγοντας τις λυγμούς με μια πετσέτα έτσι ώστε να μην ακούει. Κοίταξε αυτή τη μοναδική γραμμή στη δοκιμή, μια πρόταση χωρίς προσφυγή. Χτύπησε την πόρτα, τη μονότονη φωνή. Αρνητική και πάλι, έτσι δεν είναι, χωρίς αγκαλιά, καμία λέξη άνεσης, μόνο ο ήχος της αποθάρρυνσης που μεταμφιέζεται ως αδιαφορία. Για λίγο, είπε ακόμα τα σωστά πράγματα. Ας το ξεπεράσουμε μαζί, μην εγκαταλείπετε. Αλλά όταν σκέφτηκα ότι δεν άκουσα, σόλατόβα σχόλια που κόβουν σαν γυαλί. Αστεία για φίλους για το πώς αντιμετώπισα το σκυλί μας ως παιδί. Κλιμμένες παρατηρήσεις στο σώμα μου, ίσως δεν έγιναν γαμαγιώτα αυτό. Κάθε λέξη ήταν ένα μαχαίρι που γύρισε μέσα μου. Έχω πείσει τον εαυτό μου ότι η αληθινή αγάπη ήταν να υπομείνει την καταιγίδα, ότι η πίστη σήμαινε την κατάπωση της υπερηφάνειας και του πόνου. Μόνο η πίστη λειτουργεί μόνο όταν οι δύο σειρές προς την ίδια κατεύθυνση. Αυτό που δεν ήξερα είναι ότι ενώ σφίγγα αρνητικές δοκιμές, έχτισε άλλες οικογένειες. Όχι ένα, αλλά 2. Ανακάλυψα τυχαία πριν από 4 μήνες. Το κινητό σας τηλέφωνο δονείται στο κομοδίνο και στο σκοτάδι, μια ειδοποίηση ανάβει την οθόνη. Τα παιδιά σας λείπουν σήμερα. Το αίμα μου πάγωσε. Σκέφτηκα το λάθος μήνυμα, οτιδήποτε λιγότερο στην πραγματικότητα. Αλλά όταν άνοιξα τη συζήτηση, όλα έγιναν σαφή. 2 διαφορετικές γυναίκες, 2 διευθύνσεις, 2 παιδιά. Ο άνθρωπος που φώναζε μαζί μου σε διαβουλεύσεις γονιμότητας, ο οποίος ορκίστηκε να μοιραστεί τον πόνο μου, είχε αυτό που ήθελα περισσότερο, και έκρυψε από μένα. Όταν τον αντιμετώπισα, δεν προσπάθησε καν να το αρνηθεί. Απλά σήκωσε, σχεδόν ανακουφισμένος. Χρειαζόμουν παιδιά, Άννα, δεν θα περάσω όλη μου τη ζωή περιμένοντας, δεν θα μπορούσατε να μου δώσετε αυτό που ήθελα. Τα λόγια του με έκαναν σαν οξύ, σαν να ήταν η υπογονιμότητα μου. Το διαζύγιο ήταν ένας βρώμικος πόλεμος. Οι δικηγόροι περιβάλλονται ως γήπες, γυρίζοντας 8 χρόνια ζωής. Λείπασμα σε έναν κρύο κατάλογο αγαθών που διαιρούνται. Αγωνίστηκε γύρω από το σπίτι, το αυτοκίνητο, για αντικείμενα που δεν νοιαζόταν ποτέ, τα πάντα για να με αφήσουν όσο το δυνατό λιγότερο. Όταν η σκόνη κατέβηκε, μόνο τα ψίχουλα που έμειναν από μία μέρα ήταν δική μου και καμία από τις πεποιθήσεις που είχα στοιχηματίσει. Νόμιζα ότι καταστράφηκε. Η αντανάκλαση στον καθρέφτη ήταν μια παράξενη, μια σκιά της γυναίκας που γέλασε δυνατά βλέποντας ανόητη σειρά ή γραφικά ονόματα φανταστικών παιδιών στο πίσω μέρος των ληστών των σούπερ μάρκετ. Αυτή η έκδοση μου είχε εξαφανιστεί. Η Βαρβάρα, φυσικά, δεν βοήθησε. Στα μάτια των γονιών μου, ήταν πάντα η τέλεια κόρη, εκείνη που τους έδωσε εγγονή, ακόμη και με πτώχευση γάμου. Μερικές φορές η Σόλατόβα έμεσε μεταμφιεσμένη ως αστείο, δεν καταλαβαίνετε, η Άννα. Η μητέρα αλλάζει τα πάντα. Ή, τι τύχη να μην ασχοληθούμε με τα τάντραμς κατά την ύπαρξη. Ποτέ δεν συνειδητοποίησε, ή ίσως συνειδητοποίησε και δεν τηλεφώνησε, ότι κάθε λέξη της σταμένης λεπίδας του βαθύτερα. Οι γονείς μου προσπάθησαν να παρηγορήσουν, αλλά ακόμη και τα λόγια τους έβλαψαν.
Αυτά τα πράγματα συμβαίνουν, κόρη, είπε η μητέρα μου. Ίσως δεν ήταν να είναι. Τουλάχιστον η Βαρβάρα μας έδωσε ντόσα, οπότε υπάρχει ακόμα χαρά στην οικογένεια. Σαν η αξία μου έγινε από αυτό που μπορούσε να κάνει. Έτσι, όταν πρότειναν ένα οικογενειακό ταξίδι μόνο πριν από ένα μήνα, προσκολήθηκα στην ιδέα ως ναυαγοσώστη. Πρέπει να βγείτε από αυτό το σκοτάδι, είπε η μητέρα μου. Πρέπει να θεραπεύσετε, Άννα. Ήλιος, θάλασσα, γέλια της ανιψιάς μου στην άμμο, την ευκαιρία να ξεφύγουν από τη μοναξιά του διαμερίσματός μου. Για πρώτη φορά από το διαζύγιο, ένιωσα κάτι σαν την ελπίδα. Αγόρασα το New Bakinis, ένα φόρεμα που είχε αποθηκευτεί εδώ και χρόνια στο κάτω μέρος του ντουλαπιού, μου επέτρεψε να πετάξω σε μια κομψή αίθουσα. Η Ντόσα πήδηξε με χαρά καθώς ο Βαρβάρα περιέγραψε το ταξίδι. Η πρώτη πτήση με αεροπλάνο, η θάλασσα της αλήθειας, τα δελφίνια και τα γιγαντιαία κύματα. Ο ενθουσιασμός του ήταν μεταδοτικός. Αλλά ακόμα και με όλο τον ενθουσιασμό, το κοφό άγχος πάσχει στο στήθος μου. Ίσως ήταν το ηρωνικό χαμόγελο της Βαρβόρο όταν κατέθεσε. Θα είναι ενδιαφέρον να δούμε πώς αντιμετωπίζεται ένα παιδί σε ένα ταξίδι. Ίσως η κρίμα του πατέρα μου, σαν να ήμουν ένα εύθραυστο αντικείμενο που πραγματοποίησε από την υποχρέωση. Ή ίσως ήταν το βάρος όλων όσων λένε μεταξύ μας. Ακόμα, διέταξα τον εαυτό μου να σταματήσει να εφεύρει προβλήματα. Ήταν η ευκαιρία μου να ξεκινήσω. Το πρωί της επιβίβασης, έσυρε τη ροζ βαλίτσα μου μέσω του αεροδρομίου της Ερμεθβαίο, προσπαθώντας να αφήσω τον μπας των επιβατών για τη ησυχό του καταστραμμένου γάμου μου. Είδα τους γονείς μου κοντά στην πύλη D17. Η Βαρβάρα ήταν με την Ντόσα, τον οποίον τα μικρά χέρια συμπιέθηκαν μία τσάντα με μονόκερο. Είναι η θεία Άννα. Φώναξα, τρέχοντας για να την αγκαλιάσω. Την έσπρωξε εναντίον μου, εισπνέοντας τη μυρωδιά του σαμπουάν των παιδιών και ρώτησα. Έτοιμη για τη θάλασσα, τον ήλιο μου, έριξε, τα μάτια της λάμπουν. Η μαμά είπε ότι τα δελφίνια πηδούν πιο δυνατά από εμένα. Η Βαρβάρα μου έδωσε ένα γρήγορο φιλί στο μάγουλο και, στη συνηθισμένη βιασύνη, ρώτησε. Άκουσα, μπορείτε να πάρετε το νερό της, κοίταξα τη γραμμή του δικαστηρίου τροφίμων. Δεν φαινόταν τόσο πολύ. Φυσικά, είπα. Δεν ήξερα ακόμα, αλλά αυτό το ασήμαντο αίτημα, εκείνοι που γίνονται χωρίς να σκέφτονται μια οικογένεια, θα ήταν η ρογμή που θα έκανε τα πάντα να καταραίουν. Το ρολόι στον καρπό φάνηκε να καίει το δέρμα μου, αναγκάζοντάς μου να το κοιτάξω κάθε 2 δευτερόλεπτα. Έχουμε ακόμα 45 λεπτά. Υπάρχει χρόνος, προσπάθησα να πείσω τον εαυτό μου. Αλλά η απλή αποστολή που αγοράζει ένα μπουκάλι ορυκτό νερό για την ανιψιά γίνεται μια απόδειξη αντίστασης. Η γραμμή στο γήπεδο τροφίμων δεν περπατούσε. Οι οικογένειες υποστήριξαν για τα κρύα χάμπουργκερ, τα παιδιά που φωνάζονται από τα νάγκετς και το ταμείο του Τέριοκ κινήθηκαν σε αργή κίνηση, σαν να κάθε δικό σας ήταν προσωπική προσβολή στην αυξανόμενη απελπισία μου. Ήταν τότε που το κινητό τηλέφωνο δονείται στην τσέπη του. Ειδοποίηση της ομάδας εργασίας στο Telegram, μια σκληρή υπενθύμηση της ζωής που είχα αφήσει πίσω, εκείνη στην οποία οι μικρές επαγγελματικές πυρκαγιές καίγονται πάνω από πολύ μεγαλύτερες τάχτες τραύματος. Όταν σηκώθηκα. Τα μάτια, η γραμμή είχε μόλις μετακινηθεί. Και τότε άκουσα αυτή τη φωνή πίσω μου.Όνια, δεν μπορεί να είναι. Γύρισα αργά, σαν το κίνημα να αναιρέσει την πραγματικότητα. Ο Τζιν, ο συμμαθητής μου Βίσκα, το πανεπιστήμιο που μας είχε ενωθεί και στη συνέχεια έπαιξε σε παράλληλες ζωές. Δεν έχουμε δει ο ένας τον άλλον για περισσότερο από 1 χρόνο, ίσως 2. Ήταν το ίδιο. Ένα λαμπερό χαμόγελο, μεταδοτικό γέλιο, αυτό το είδος γυναίκας που μεταφέρει το χάος στην τσάντα της σαν αξεσουάρ μάρκας. Μπόους Μόι, Τζιν. Η αγκαλιά ήταν στιγμιαία, ένα προσδόκητο καταφύγιο ανάμεσα σε πλαστική κόλαση και τηγανιτό λίπος. Είπε ότι ήταν στο δρόμο της προς την Αγία Πετρούπολη, ένα ταξίδι εργασίας. Εγώ, με τη σειρά του, είχα μπερδευτεί κάτι για το Σότσι, την οικογένεια, τις διακοπές, μέχρι, χωρίς προειδοποίηση, οι λέξεις άρχισαν να κολυμπούν σαν ένα σπασμένο φράγμα. Μίλησα για το διαζύγιο, τα χρόνια της υπογονιμότητας, τις προδοσίες που έβλαψαν περισσότερο από τα μαχαίρια επειδή ήρθαν από εκείνους που ορκίστηκαν να αγαπήσουν. Ο Τζιν άκουσε τα πάντα, κλείνει το κεφάλι του με συμπόνια που δεν ζήτησε άδεια, τα δάχτυλά του υποστηρίζονται ελαφρώς στο χέρι μου. Δεν το άξιζες,Όνια. Θα βρείτε κάτι καλύτερο. Θα συναντήσετε ξανά. Δεν συνειδητοποίησα μέχρι εκείνη τη στιγμή πόσο έπρεπε να ακούσω αυτά τα λόγια. Όχι ως κενή παρηγοριά, αλλά ως άγκυρα που ρίχτηκε στη μέση του ναυαγίου. Μιλήσαμε για 20 λεπτά, ή την αιωνιότητα, ανταλλάσσοντας αναμνήσεις και γέλια, μέχρι που ένα κινητό τηλέφωνο να επιστρέψει στην πραγματικότητα με τη δύναμη μιας γροθιάς στο στομάχι. Γαμώτο. 30 λεπτά έχουν φύγει. Πρέπει να πάω, είπε, αρπάζοντας το πρώτο μπουκάλι νερό που είδα. Η οικογένειά μου με περιμένει. Έτρεξα πίσω στην πύλη επιβίβασης, η καρδιά χτυπώντας τόσο σκληρά που ορκίστηκε ότι όλοι μπορούσαν να ακούσουν. Το πλήθος είχε λεπτό.
Περίμενα να δω τους γονείς μου με τις τσάντες μου, η Βαρβάρα προσαρμόζοντας το φόρεμα της κόρης της, η Ντάσανξα κουνώντας εμένα με αυτό το χαμόγελο που λείπει. Αλλά υπήρχε μόνο κενό. Ένα πολύ άδειο. Τα μάτια μου σάρωσαν την αίθουσα που πανικοβλήθηκε, η καρδιά πυροβόλησε. Ήταν τότε το VI, στη μέση του λόμπι αναμονής, κρατώντας με τα δύο μικρά χέρια το σακίδιο του μονόκερου, σαν να ήταν το μόνο αντικείμενο ικανό να εμποδίσει να μεταφερθεί από την παλήρια των ξένων. Ντάσανξα. Πέρασα την ασφάλεια που στρέφεται σχεδόν, το μπουκάλι νερό γλιστρά ανάμεσα στα δάχτυλά μου. Κλείσαμε μπροστά της, και τα μάτια της, τα υγρά, γεμάτα από κάτι που δεν πρέπει να υπάρχει μέσα τους. Η θεία Όνια, ψιθύρισε, η φωνή του κουνώντας. Εισήλθαν στο αεροπλάνο. Πάγωσα. Τι εννοείς, που είναι η μαμά, και η γιαγιά με τον παππού? Άνοιξε το σακίδιο της με τα χέρια που τρέμουν και τράβηξε ένα διπλωμένο χαρτί. Η μαμά σου είπε. Έφυγα το φύλλο με τα δάχτυλα που δεν υπακούσαν πλέον. Το εγκεφαλικό επεισόδιο της Βαρβόρο, αδιαμφισβήτητο. Όνια, ζείτε φωνάζοντας ότι θέλετε ένα παιδί, εδώ είναι η ευκαιρία σας να περάσετε χρόνο με ένα, αλλάζουμε την πτήση μας και αφήνουμε πριν. Το αίμα πάγωσε. Η καρδιά χτύπησε τόσο βίαιη που ορκίστηκα ότι επρόκειτο να εμείς εκεί, στο βρώμικο πάτωμα του Σερμεθβαίου. Κοίταξα τον πίνακα αγώνα. Η πτήση προς το Σότσι είχε απογειωθεί πριν από 15 λεπτά. Είχαν εξαφανιστεί. Με είχαν αφήσει με την κόρη τους. Ένα παιδί 5 ετών, εγκαταλείφθηκε ως ξεχασμένες αποσκευές. Ντάσανξα, η φωνή μου ακούγεται περίεργη, αναγκασμένη σε μια ηρεμία που δεν υπήρχε. Πόσο καιρό ήσασταν εδώ? Τα χείλη του τρέμουν. Δεν ξέρω. Πολύ καιρό. Οι άνθρωποι πέρασαν δίπλα μας. Μια γυναίκα ρώτησε αν είχα χάσει την κόρη μου. Η μητέρα σου είπε ότι θα έρθεις, εξήγησε η Ντάσανξα και τα δάκρυα τελικά ξεχυλίστηκαν. 30 λεπτά. 30 λεπτά ήταν μόνη σε πλήρες αεροδρόμιο. Ο καθένας θα μπορούσε να την πάρει. Η ιδέα με έκανε να ζαλίζω. Την έσπρωξα κοντά, πιέζοντας την εναντίον μου. Δεν κάνατε τίποτα λάθος, Μιλάια. Τίποτα. Είναι λάθος της μητέρας σας. Έθαψε το πρόσωπό της γύρω από το λαιμό μου, φωνάζοντας. Η μαμά έφυγε γιατί ήμουν κακός. Όχι, είπα με αγριγνικά. Δεν είσαι κακός. Είσαι τέλειος. Πήρα το τηλέφωνο και εγώ πληκτρολογήσαμε ένα μήνυμα στο Βαρβόρο στο WhatsApp, τα τρόμο του θυμού. Χάσατε το κεφάλι σας, άφησε μόνο την κόρη σου στο αεροδρόμιο. 2 γκρίζα σημάδια. Παραδοθεί. Δεν διαβάζω. Έγραψα στην οικογενειακή ομάδα. Το γνωρίζατε αυτό? Πώς θα μπορούσατε να συμφωνήσετε? Σιωπή. Τα τηλέφωνά σας πρέπει να απενεργοποιηθούν. Ή χειρότερα, απλά δεν με νοιάζει. Ένιωσα το περιβάλλον, περιέργεια αναμεμειγμένη με κρίση. Για αυτούς, ήμουν απλώς μια άλλη εξαντλημένη μητέρα με ένα φαινομενικό παιδί. Δεν μπορούσαν να δουν το σεισμό μέσα μου. Πήρα τη βαλίτσα μου, κράτησα το κρύο χέρι της Ντάσανξα και άφησα το τερματικό. Κάθε βήμα ζύγιζε περισσότερο από το προηγούμενο. Πίσω στο διαμέρισμα, προσπάθησα να πλαστογραφήσω την κανονικότητα. Νούνταλς με τυρί στο δείπνο, σταθερά στην τηλεόραση. Ο Ντάσανξα τυλιγμένος γύρω από τα μαξιλάρια καναπέ, γελώντας τις κινούμενες περιπέτειες, ενώ κάθισα δίπλα του, αντιπροσωπεύοντας μια ηρεμία που δεν υπήρχε. Αλλά οι ερωτήσεις σας ήταν μαχαίρια. Πότε επιστρέφει η μαμά? Κατάποσα. Δεν ξέρω, ζέικα. Πήγε να ξεκουραστεί με τη γιαγιά και τον παππού. Το πρόσωπό του κοίταξε. Αλλά γιατί δεν πήγα, έκανα κάτι λάθος. Το στήθος μου βλάπτει σαν να συνθλίβεται. Δεν κάνατε τίποτα, αγάπη μου. Μερικές φορές οι ενήλικες κάνουν λάθη. Αργότερα, αφού την έβαλα στο κρεβάτι το επισκέπτη με το βελούδινο κουνέλι της, ήμουν μόνο στην κουζίνα. Ο θυμός βράστηκε κάτω από το δέρμα. Η Βαρβάρα είχε περάσει μια γραμμή που δεν ήξερα ότι υπήρχε. Και οι γονείς μου ήταν συνεργοί. Ήταν τότε που μου φάνηκε. Αντρέι. Ο πρώην σύζυγος της Βαρβόρο, ο άνθρωπος που είχε πάντα ζωγραφίσει σαν ανεύθυνος, ψεύτης, τέρασε κάθε ιστορία που είπε. Αλλά εκεί, κοιτάζοντας το ύπνο του Ντάσανξα, μια αμφιβολία με διαβρώθηκε: τι γίνεται αν οι ιστορίες της Βαρβόρο ήταν ψέμα, τι θα συμβεί αν ο Αντρέι δεν ήταν ο κακοποιός αλλά ένα άλλο θύμα. Κοίταξα τον αριθμό σας στο κινητό μου. Τα δάχτυλά μου τρέμουν πιέζοντας το κουμπί κλήσης. Άννα, η φωνή του ακουγόταν προσεκτική, σαν να περίμενε ήδη μια παγίδα. Όντρεϊ, πήρα μια βαθιά ανάσα. Η Βαρβάρα μόλις άφησε την κόρη της στο αεροδρόμιο. Πέταξε στο Σότσι με τους γονείς μου και άφησε μόνο τον Ντάσανξα. Αν θέλετε να τη δείτε, ελάτε τώρα. Μια παύση. Έτσι, κάτι στον τόνο του έχει αλλάξει. Μια κατέργαστη αποφασιστικότητα,
όπως ο χάλιβας που σφυριλατείται. Φεύγω. Φτάνω σε μια ώρα. Κρίνω και κοίταξα το σιωπηλό διαμέρισμα, στο παιδί που αναπνέει ήσυχα στο άλλο δωμάτιο. Η αδερφή μου σκέφτηκε ότι μου έδινε ένα άρρωστο δώρο, την ευκαιρία να είμαι μητέρα. Αλλά στην πραγματικότητα, είχε ανοίξει μια πόρτα που δεν θα μπορούσα ποτέ να κλείσω ξανά. Και όταν ο Όντρεϊ διέσχισε αυτό το κατόφλι, η αλήθεια για το Βαρβόρο, για όλους μας, θα άρχιζε να αποκαλύπτει. Μία ώρα και μισή στάθηκα στην είσοδο, παρακολουθώντας αυτή την επανένωση. Αν ο Βαρβάρα ήταν εκεί, θα είχε μετατρέψει τα πάντα σε ένα ακόμη δράμα. Ο Αντρέι παίζει μόνο έναν πατέρα όταν του ταιριάζει. Αλλά αυτό δεν ήταν θέατρο. Ήταν ακατέργαστη αγάπη, άοπλη. Φίλησε τα μάγουλά του ξανά και ξανά, δάκρυα που στάζουν ντροπαλά. Γέλασε, σκουπίζοντας τους με τα μικρά χέρια της. Μην κλαις, παπχάκα. Είμαι καλά. Η θεία Όνια με φρόντισε. Καθαρίζω το λαιμό μου. Εισάγεται. Κάθισαμε στο τραπέζι της κουζίνας, ενώ ο Ντάσανξα έπαιξε με τη νέα κούκλα στο χαλί. Ο Αντρέι με κοίταξε και στα μάτια της υπήρχαν δεκαετίες εξάντλησης. Η Βαρβάρα την άφησε στο αεροδρόμιο, επανέλαβε, όπως είπε δυνατά θα μπορούσε να κάνει την ιδέα λιγότερο παράλογη. Μόλις κούνησα. Και στη συνέχεια, για πρώτη φορά, συνειδητοποίησα ότι ήμασταν στην ίδια πλευρά. Μόνο μισή ώρα. Ένα πολυσύχναστο τερματικό. Οτιδήποτε θα μπορούσε να συμβεί. Η Αντρέι έπεσε χαμηλά, έθαψε το πρόσωπό της στα χέρια της. Ήταν έτσι για πολύ καιρό. Μπερδεύει, κουνώντας το κεφάλι του σαν να προσπάθησε να κουνήσει έναν εφιάλτη. Όταν τελικά μίλησε, η φωνή του ήταν τραχιά, θαρμένη από το χρόνο και προδοσία. Πρέπει να γνωρίζετε την αλήθεια για την αδερφή σας. Όλα αυτά τα χρόνια, σας είπε ότι ήμουν ψεύτης, ανεύθυνος, μεθυσμένος. Αλλά είναι το αντίθετο. Ήταν αυτή που πρόδωσε. Όχι ένα, όχι δύο φορές. Αρκετοί άντρες. Αναβοσβήνω, έκπληκτος. Η Βαρβάρα είπε πάντα ότι την είχε εγκαταλείψει, ότι δεν ήθελε να αναλάβει την ευθύνη. Το γέλιο του ήταν ξηρό, χωρίς χαρά. Εκεί ήθελε όλοι να πιστέψουν. Τράβηξε το τηλέφωνο, γλίστρισε τα δάχτυλά του κάτω από την οθόνη. Οι φωτογραφίες εμφανίστηκαν μία προς μία και το στομάχι μου γύρισε. Βορβάρα χέρι-χέρι με έναν άντρα σε ένα μπαρ. Η Βάρβορο εισέρχεται σε ένα ξενοδοχείο με άλλο. Η Βαρβάρα φυλάει κάποιον σε ένα αυτοκίνητο, κάποιον που σαφώς δεν ήταν ο σύζυγός της. Και σε όλες τις εικόνες, χαμογέλασε έτσι, το ίδιο χαμόγελο που έδειξε με οικογενειακά δείπνα, προσποιούμενος ότι ήταν η τέλεια μητέρα. Έκανα ακόμη και μια δοκιμή DNA, συνέχισε ο Όντρεϊ, η φωνή του κουνώντας για πρώτη φορά. Για να βεβαιωθείτε ότι ο Ντάσανξα ήταν δικός μου. Δόξα τω Θεώ, ήταν. Αλλά παίρνετε μια ιδέα για το τι είναι αυτό, κοιτάξτε τη δική σας κόρη και την αμφιβολία. Καταπλήρωσα σκληρά, θυμόμαστε κάθε φορά που η Βαρβάρα φώναξε στο δωμάτιο το γονέο μας, λέγοντας πως η Αντρέη είχε σπάσει την καρδιά της, πόσο ισχυρή ήταν για την αύξηση της κόρης της μόνη της. Οι γονείς μου καταπίνουν κάθε λέξη, δοξάζουν την ανθεκτικότητα τους, καθώς τον καταδίκασαν σιωπηλά. Γιατί δεν μας είπατε, ρώτησα, σχεδόν χωρίς φωνή. Αυτό σήκωσε, μια τέτοια βαριά χειρονομία που φαινόταν να φέρει χρόνια ήττας. Νόμιζα ότι προστατεύομαι τον Ντάσανξα. Δεν ήθελα να μεγαλώσει γνωρίζοντας την αλήθεια για τη μητέρα της. Δεν ήθελα να ταπεινωθώ ούτε την ίδια ούτε τον εαυτό μου. Έτσι άφησε τη Βαρβάρα να ελέγξει την αφήγηση. Το άφησα να με ζωγραφίσει σαν το τέρας. Τα μάτια του βρήκαν τα δικά μου και για πρώτη φορά κατάλαβα, η σιωπή του ήταν λάθος. Καθώς διατήρησε την εικόνα της, η Βαρβάρα κατέστρεψε τη ζωή της κόρης μας. Είμαστε σιωπηλοί, το βάρος των λέξεων σας που μας συντρίβουν. Στο δωμάτιο, ο Ντάσανξα βουίζει απαλά, κτενίζοντας τα μαλλιά της κούκλας, αγνοώντας την καταιγίδα που σχηματίστηκε γύρω της. Γιατί δεν πολεμάτε το δικαστήριο πια, ρώτησα, σχεδόν ψιθυρίζοντας. Εκπνέει, σαν να έφερε τον κόσμο στην πλάτη του. Η Βαρβάρα απειλούσε. Είπε ότι αν αμφισβήτησα τον φρουρό, θα με ξεχάσει ο Ντάσανξα. Αυτό θα τη γύρισε εναντίον μου, αυτό θα με σβούσε από τη ζωή της. Και πίστευα. Η φωνή της κληρύνθηκε. Η Βάρβορο είναι ικανή για οτιδήποτε. Ξέρετε ότι είναι ικανή. Θυμήθηκα το εισιτήριο του αεροδρομίου. Εδώ είναι η ευκαιρία σας να περάσετε χρόνο με το παιδί. Σκληρός. Ασθενικός. Μόνο κάποιος αιμονή με τον έλεγχο θα γράψει κάτι τέτοιο. Η φωνή του Αντρέη έκοψε τις σκέψεις μου, επίγουσες, απελπισμένες. Δεν μπορώ να αφήσω αυτό να πάει, Άννα. Όχι άλλο. Εγκατέλειψε μόνο την κόρη μας σε ένα αεροδρόμιο. Αυτό δεν είναι αμέλεια. Αυτό είναι σε κίνδυνο εγκατάλειψη. Τον κοίταξα, χωρισμένος. Μιλούσαμε για την αδερφή μου, το αίμα μου. Αλλά όταν φαντάστηκα τον Ντάσανξα εκεί,
με το σακίδιο του, τα μάτια του με φόβο, ήξερα ότι είχε δίκιο. Τι κάνουμε, ρώτησα. Το βλέμμα του έγινε χάλιβα. Αγωνίσαμε γαμαγιώτα αυτήν. Για την ασφάλεια της κόρης μας. Έχω δικηγόρο. Τη Δευτέρα, θα υποβάλουμε ένα προσωρινό αίτημα φρουράς. Θα ζητήσουμε τις εικόνες των φωτογραφικών μηχανών του αεροδρομίου, θα παρουσιάσουμε τα πάντα στο δικαστήριο. Παύση. Αλλά χρειάζομαι τη βοήθειά σας. Το μαρτυριών σας. Οι λέξεις ζύγιζαν σαν μόλιβδο. Αν το βοήθησα, δεν θα εξαπατώ μόνο το Βαρβάρα. Θα ήθελα να δηλώσω πόλεμο στους γονείς μου. Αίμα ενάντια στο αίμα. Αλλά τότε η Ντάσανξα σήκωσε τα μάτια της από το χαλί και επέκτηνε την κούκλα σε μένα. Η θεία Όνια, κοιτάξτε, τα μαλλιά της είναι όλα βρώμικα. Συσκευάζεται. Κάτι μέσα μου έσπασε. Αυτό το παιδί άξιζε την ασφάλεια. Άξιζε σταθερότητα. Άξιζε την αγάπη. Εάν η Βαρβάρα δεν μπορούσε να τη δώσει, κάποιος έπρεπε να διαδώσει. Πάω. Βρήκα το βλέμμα του Αντρέη. Βοηθώ. Κοστίζει αυτό που κοστίζει. Κούνησε και είδε ένα φλας ανακούφιση στο πρόσωπό του. Αλλά πίσω από αυτό, υπήρχε κάτι άλλο. Φόβος. Για να μην χάσει την νομική μάχη, αλλά αυτό που θα μπορούσε να κάνει η Βαρβάρα όταν συνειδητοποίησε ότι πήρε την κόρη του. Εκείνη τη νύχτα, αφού έφυγε ο Αντρέη, έβαλα για άλλη μια φορά τον Ντάσανξα στο κρεβάτι. Έσφιξε την κούκλα ενάντια στο στήθος της και ψιθύρισε. Η μαμά επιστρέφει αύριο. Χατογράφησα τα μαλλιά σου. Όχι αύριο, Μιλάια. Αλλά ο πατέρας σου είναι εδώ τώρα. Και εγώ. Είστε ασφαλείς. Οι βλεφαρίδες της τρέμουν, αλλά πριν την πήρε ο ύπνος, μουρμούρισε κάτι που με πάγωσε στο μυελό. Μερικές φορές η μαμά είναι πολύ θυμωμένη. Λέει ότι αν αγαπώ τον μπαμπά περισσότερο από αυτήν, φεύγει για πάντα. Ήμουν παραλυμμένος, το χέρι μου ακόμα στα μαλλιά σου. Ήταν 5 χρονών και είχε ήδη φέρει το βάρος των απειλών που δεν πρέπει να ακούσει κανένα παιδί. Ποτέ ξανά, υποσχέθηκα περισσότερο από αυτήν. Δεν χρειάζεται πλέον να φοβάσαι. Αλλά βαθιά, ήξερα, η καταιγίδα μόλις ξεκινούσε. Μέχρι τη Δευτέρα το πρωί, ο δικηγόρος του Αντρέη είχε ήδη κάνει τα πρώτα βήματα. Υποβλήθηκαν σε μια προφύλαξη αίτημα, ζητώντας προσωρινή φρουρά Ντάσανξα, βασισμένη στην εγκατάλειψη στο αεροδρόμιο. Ζήτησαν τις ηχογραφήσεις των κάμερων από το δικαστήριο, παρουσίασαν την τεκμηρίωση ότι ο Άντρεϊ είχε συλλέξει μυστικό για μήνες. Ξαφνικά η σιωπηλή συνωμοσία μας έχει γίνει μια αμήλικτη νομική εκστρατεία. Την ίδια νύχτα, ο Αντρέη έφτασε με σωρούς χαρτιού. Πιάτες οθόνης, τραπεζικές δηλώσεις, αναφορές ιδιωτικών detective. Διαδίδει τα πάντα στο τραπέζι της κουζίνας μου σαν αποδεικτικά στοιχεία σε ποινικές διαδικασίες. Κοίταξα αυτό το χάος απόδειξης, τα γραμματώσιμα ημερομηνίας και ώρας, τις φωτογραφίες και κατανοητό. Η Βαρβάρα είχε βυθιστεί πολύ περισσότερο από μικρομετόνο, τι φανταζόμουν. Τα βίντεο detective ήταν τα χειρότερα. Κοκοποιημένες νυχτερινές εικόνες, ντροπαλή κάμερα. Εκεί ήταν, η αδερφή μου, κλιμακώνοντας ένα μπαρ, γελώντας πολύ δυνατά, σκόνταψε στα πόδια της. Σε ένα κλιπ, άφησε τα κλειδιά να πέσουν 3 φορές πριν μπορέσετε να ανοίξετε το αυτοκίνητο. Ήθελα να κοιτάξω μακριά, αλλά η κάμερα κοντά στο πίσω κάθισμα. Ο Ντάσανξα κοιμήθηκε στο κάθισμα των παιδιών, το κεφάλι στηριζόταν στο παράθυρο. Κλείνω το στόμα μου με το χέρι μου. Οδήγησε μεθυσμένος, είπε ο Άντρεϊ Ντάρκ. 4 φορές καταγράψαμε. Πάντα με την κόρη μας στο αυτοκίνητο. Κούνησα το κεφάλι μου, η ναυτία που ανεβαίνει στο λαιμό. Γιατί δεν καλέσατε την αστυνομία? Επειδή μόλις μπορούσε να είναι ένα ατύχημα. Ένα σύστημα, όχι. Το σαγόνι του συνέλαβε. Χρειαζόμουν απόδειξη ότι κανείς δεν μπορούσε να αγνοήσει. Η Βαρβάρα ήταν απερίσκεπτη. Νόμιζα ότι ήταν πάνω απ' όλα. Τότε μου έδειξε το προφίλ της στο VK. Δεκάδες θέσεις με κοκτέιλ, αφρόδι γυαλιά, πάρτι σε φώτα νέων. Οι υπότιτλοι γεμάτοι αυτοπεποίθηση, μια άλλη νύχτα των κοριτσιών. Η ώρα της μαμάς. Ο χρόνος μου. Οι χρόνοι των δημοσιεύσεων μίλησαν από μόνα τους, 1H45 της Τρίτης, 3H10 μιας Παρασκευής. Και θυμήθηκα τα ιερά πάνινα παπούτσια της Ντάσανξα, τα σφιχτά παντελόνια με μπαλώματα. Πέρασε 300.000 ρούβλια στα ρούχα τον περασμένο μήνα, δήλωσε ο Άντρεϊ, πιέζοντας ένα απόσπασμα προς μένα. 150.000 αίθουσες, 100.000 σε μπαρ, και, έδειξε ένα άλλο κουπόνι, 800.000 εμφυτεύματα στήθους. Κοίταξα στο χαρτί. 2 μήνες μετά τη μεταφορά των χρημάτων από τη σύνταξη. Καθώς η κόρη περπατούσε με σχισμένα παπούτσια, μουρμούρισε, ο θυμός που καίει μέσα. Και οι γονείς μας, ψιθύρισα, υπερασπίστηκε όλα αυτά τα χρόνια. Τα μάτια του Αντρέη σκοτεινιάστηκαν.
Επειδή είναι κύριος του ρόλου του θύματος. Τους είπα ακριβώς τι ήθελα να ακούσουν. Και έκλεισα. Δεν ήθελα να ταπεινωθώ κανέναν. Ήθελα να χτυπήσω τις γροθιές στο τραπέζι, να ουρλιάζω στον τοίχο. Αλλά ανταυτού, άκουσα καθώς συνέχιζε να ξεδιπλώθηκε τα στοιχεία του, γιατί τόσο φρικτό όσο ήταν η αλήθεια, τη χρειαζόμασταν. Αργότερα, εκείνη την εβδομάδα, ο κοινωνικός λειτουργός Αϊρίνα Βίκταροφ Νασαράβα έφτασε μαζί μου με ένα ηλεκτρονική πάστα στο χέρι και μια ματιά που, αν και γαλήνια, φάνηκε σε θέση να αποσυναρμολογήσει κάθε ψέμα με μια απλή αναλαμπή ενός ματιού. Κάθισε μπροστά μου, διέσχισε τα πόδια του με επαγγελματική κομψότητα και άρχισε να θέτει ερωτήσεις τόσο μαλακές που σχεδόν με έκανε να ξεχάσω το βάρος της κατάστασης. Πώς προσαρμόζεται η ντόσα, ρώτησε καθώς τα δάχτυλά του γλίστρησαν κάτω από την οθόνη δισκίου με χειρουργική ακρίβεια. Καταπλήρωσα σκληρά πριν απαντήσω. Καλύτερα από μικρομετώνω, τι περίμενα, παραδέχομαι, έκπληξη στην αλήθεια με τα δικά μου λόγια. Κοιμάται όλη τη νύχτα τώρα. Φάτε καλά. Παίζει σαν κάθε παιδί. Ένα διάλειμμα. Ζητήστε τη μητέρα, αλλά όλο και λιγότερο. Στις πρώτες μέρες ήταν σταθερό. Τώρα, μία φορά την ημέρα, ίσως. Η Αϊρίνα Βίκταροφ να γράφει, σημειώνοντας τα πάντα με μια ηρεμία που με έκανε ακόμα πιο έντονο. Στη συνέχεια πέρασε μισή ώρα με την ντόσα, ζητώντας τοργικές ερωτήσεις, σαν να έπαιζε απλώς μια συνέντευξη. Όταν έφυγε, η ανιψιά μου με πλησίασε σιωπηλά και ψιθύρισε κάτι που σχεδόν με έσπασε στο μισό. Με ρώτησε αν φοβόμουν στο αεροδρόμιο. Είπα ναι, αλλά τώρα δεν το έχω πια, γιατί εσύ και ο μπαμπάς με αγαπάς. Την έσφιξε εναντίον μου, φιλώντας το μέτωπό της, ενώ μια σιωπηλή υπόσχεση καίγεται μέσα μου. Δεν θα την αφήσω ποτέ να αισθανθεί ότι ο φόβος ξανά. Αλλά η απειλή δεν ήταν πλέον μόνο βάρβαρο. Ήρθε από τους γονείς μου. Την Παρασκευή το βράδυ, το τηλέφωνο χτύπησε. Η φωνή της μητέρας μου έκοψε τον αέρα σαν μια σπασμένη λεπίδα γυαλιού. «Όνια, τι κάνεις, καταστρέφει αυτή την οικογένεια». Πήρα μια βαθιά ανάσα, προσπαθώντας να διατηρήσω τη σταθερότητα. «Μαμά, η Βαρβάρα άφησε ένα παιδί 5 ετών μόνο σε αεροδρόμιο. Αυτή είναι η εγκατάλειψη. Θα μπορούσε να έχει ληφθεί, τραυματισμένος. Εσείς υπερβάλλετε». Με έκοψε, στεγνό. Ο Βέρια ήξερε ότι θα επιστρέψετε. Σε εμπιστεύτηκε. Ήταν μόλις 30 λεπτά. Πάντα παραμορφώνετε τα πάντα. Η οικογένεια έρχεται πρώτη. Μην πλένετε βρώμικα ρούχα στο κοινό. Μην προδίδετε την αδερφή σας έτσι. Ένα πικρό γέλιο δραπέτευσε από τα χείλη μου. Πρόδωσε τη δική της κόρη, μητέρα. Θέστε σε κίνδυνο. Πώς μπορείτε να το υπερασπιστείτε? Αλλά η μητέρα μου δεν έδωσε. Επανέλαβε ως μάντρα, οικογένεια πάνω απ' όλα, μέχρι να απενεργοποιήσω το τηλέφωνο με τρέμενα χέρια. Λίγο αργότερα, ένα μήνυμα από τον μπαμπά μου έφτασε στο WhatsApp, σύντομο και βάναυσο. Αν πάρετε αυτή τη διαδικασία, δεν χρειάζεται να εμφανιστείτε στον τότσα πια. Κοίταξα αυτά τα λόγια μέχρι το όραμα να τίναξε. Είχαν επιλέξει. Όχι η εγγονή. Όχι η κόρη που προσπαθεί να την προστατεύσει. Βαρβάρα. Την Κυριακή, ο δικηγόρος του Αντρέη κάλεσε. Η φωνή του έφερε μια περιεχόμενη, σχεδόν αρπακτική ικανοποίηση. Πήραμε τις ηχογραφήσεις του αεροδρομίου. Ένα δραματικό διάλειμμα. Αυτό ακριβώς χρειαζόμασταν. Στις εικόνες, μπορείτε να δείτε καθαρά. Η Βαρβάρα και οι γονείς της περνούν από την ασφάλεια, επιβιβάζονται στο αεροπλάνο. Το παιδί έχει μείνει πίσω του. 120 λεπτά. Στη συνέχεια, εμφανίζονται τρέχοντας, η απελπισία σφραγίζεται στο πρόσωπό σας. Έκλεισα τα μάτια μου, ξαναζωντανεύοντας τη σκηνή. Η Βαρβάρα συνεχίζει, χωρίς να κοιτάζει πίσω. Οι γονείς μου πίσω της. Ντόσα, μικρό, κρατώντας μια εγκαταλελειμμένη τσάντα. Τότε εγώ, πέφτω στα γόνατά μου καθώς τη γνώρισα, ενώ άλλοι επιβάτες κοίταξαν, ανησυχούν. Μια γυναίκα προσέγγισε ακόμη και το κορίτσι ανησυχούσε και κάλεσε την ασφάλεια, συνέχισε ο δικηγόρος. Αυτό θα ζυγίσει πολύ υπέρ σας. Οι δικαστές λαμβάνουν πολύ σοβαρά την εγκατάλειψη του ανίκανου. Εκείνη τη νύχτα κάθισα στην άκρη του κρεβατιού της Ντόσα καθώς κοιμήθηκε, βλέποντας το μαλακό ρυθμό της αναπνοής της, με τον τρόπο που συμπιέζει την κούκλα ενάντια στο μάγουλο της, τόσο μικρό, τόσο εύθραυστο. Δεν θα είσαι ποτέ ξανά μόνος, υποσχέθηκα στο σκοτάδι, τη φωνή να σπάει. Δεν με νοιάζει η τιμή. Δεν θα τους αφήσω να σας βλάψουν. Ο Αντρέη και εγώ έγινε ομάδα. Κάθε μέρα συμμετείχαμε σε περισσότερες αποδείξεις, συντονίσαμε στρατηγικές, σχεδιάσαμε κάθε κίνημα. Και με κάθε νυχτερινή συνομιλία, η αλήθεια έγινε σαφέστερη, δεν ήταν μόνο η επιμέλεια. Ήταν για την εξοικονόμηση ενός παιδιού από μια μητέρα. Αυτό την είδε ως αξεσουά για την τέλεια ζωή της στα κοινωνικά δίκτυα. Αλλά βαθιά μια σκιά συνεχίστηκε.
Η Βαρβάρα δεν δέχτηκε ποτέ είτε σε σιωπή. Όταν επέστρεψε από το Σότσι, μαυρισμένο και έπεισε ότι όλα θα συνέχιζαν όπως πριν, τι θα συνέβαινε όταν ανακάλυψε ότι ο κόσμος της επρόκειτο να καταρρεύσει. Αυτή η αμφιβολία με διαβρώνει. Επειδή αν υπήρχε ένα πράγμα που ήξερα για την αδερφή μου, ήταν αυτό: όταν στρέφεται, ο Βαρβόρο έγινε απρόβλεπτος. Και αυτή τη φορά με είδε σαν τον εχθρό. Όπως ο προδότης που κρατούσε το μαχαίρι. Έχει εμπιστοσύνη στην αδερφή της. Μια απλή παρεξήγηση, σκέφτηκα. Δεν υπήρχε πρόθεση να τραυματιστεί, μέχρι να προκύψουν τα αποδεικτικά στοιχεία. Στην οθόνη του γηπέδου, οι εικόνες του αεροδρομίου προβάλλονται ως μαχαίρι, Βαρβόρο, οι γονείς μας και η Ντόσα μαζί. Στη συνέχεια, η Βαρβάρα και οι γονείς της επιβιβάζονται στο αεροπλάνο. Η Ντόσα είναι μόνη. 20 τα ατελείωτα λεπτά. Οι επιβάτες το παρατηρούν, αμηχανία. Μια γυναίκα γονατίζει δίπλα της, ρωτάει αν έχει χαθεί. Μέχρι να τρέξω πίσω, τα χέρια νυψώνονται, σαν να μπορούσατε να αναιρέσετε αυτά τα πρακτικά της εγκατάλειψης. Η σιωπή στην αίθουσα ελέγχου ήταν απότομη. Μόνο η φωνή της Βαρβάρα ακούστηκε, μια κούνημα του μίσους. Είναι λάθος τη Σόνια, θα έπρεπε να φέρει νερό, ζηλεύει επειδή έχω μια κόρη και δεν το κάνει. Ακόμα και ο δικηγόρος του στράφηκε το πρόσωπό του, αηδιασμένο. Στη συνέχεια ήρθαν οι ηχογραφήσεις του ιδιωτικού detective. Η Βαρβάρα, μεθυσμένος, ψάχνει για τα κλειδιά, να πάρει στο αυτοκίνητο με την κόρη της στο πίσω κάθισμα. Απόδειξη παράλογων δαπανών. Εκτυπώσεις συνομιλιών με άλλους άντρες. Με κάθε νέα στοιχεία, το πρόσωπο του δικαστή έγινε πιο κρύο. Η μανία της Βαρβάρα εξεράγει. Φώναξε για το δικηγόρο, που κάλεσε τον Όντρεϊ Τρέιτα, έριξε ένα μπουκάλι νερό μέσα από το δωμάτιο. Ο δικαστής κτύπησε το σφυρί. «Κυρία, ελέγξτε τον εαυτό σας ή θα αφαιρεθεί». Ο αδιάφορος δικηγόρος του Αντρέι τελείωσε με μια ποινή που αντέδρασε ως πρόταση. Αυτό το παιδί αξίζει την ασφάλεια, τη σταθερότητα και τον πατέρα που τη βάζει πρώτα. Αυτός ο πατέρας είναι ο πελάτης μου, όχι ο εναγόμενος. Η ετυμηγορία έπεσε σαν βροντί. Με βάση την αδιαμφισβήτητη απόδειξη της αμέλειας, της εγκατάλειψης και της ανεπαρκούς συμπεριφοράς, το δικαστήριο καθορίζει ότι η επιμέλεια της δευτερεύουσας παραμονής με τον πατέρα. Ο Βαρβάρα απομακρύνθηκε. Οι γονείς μας την ακολούθησαν, χλωμό με θυμό. Την ίδια νύχτα, ένα μήνυμα στην οικογενειακή ομάδα. Μικρός. Κτηνώδης. Δεν σας θεωρούμε περισσότερο μέρος αυτής της οικογένειας. Προκάλεσατε την αδερφή σας επειδή δεν είστε εδώ. Βλάπτη, φυσικά. Αλλά όταν κοίταξα τον Ντόσα, καθισμένο στο πάτωμα δίπλα στον Αντρέι, ζωγραφίζοντας σχέδια και τραγουδώντας απαλά, ο πόνος διαλύθηκε. Ήταν ασφαλής. Ήταν ευτυχισμένη. Τους επόμενους μήνες, η Αντρέι την εγγράφηκε στο δημοτικό νηπιαγωγείο. Την έφερε στο δείπνο 2 φορές την εβδομάδα. Τα Σαββατοκύριακα, πήγαμε στο Γκόρκι Πάρκ, στο ζωολογικό κήπο, οπουδήποτε θα μπορούσε να γελάσει. Κρατούσε τα χέρια μας και είπε: «Έχω έναν μπαμπά και μια θεία Όνια. Είμαι τυχερός». Μερικές φορές, όταν τα αξιόπιστα μάτια του ήταν σταθερά σε μένα, σκέφτηκε: «Ίσως έχασα ένα γάμο, ίσως έχασα τους γονείς μου, αλλά κέρδισα κάτι μεγαλύτερο, σκοπός». Ο πρώην σύζυγός μου είχε ήδη φτύνει ότι ήμουν άχρηστος επειδή δεν έδωσα τα παιδιά της. Αλλά τώρα κατάλαβα: η μητρότητα δεν είναι μόνο ιδεολογία. Είναι αγάπη. Είναι προστασία. Επιλέγει τις ανάγκες ενός παιδιού πάνω από το δικό σας. Μήνες αργότερα, άκουσα ότι η Βαρβόρο είχε ολοκληρώσει την αποκατάσταση. Βαθιά, ήμουν ανακουφισμένος. Ίσως μια μέρα να γίνει η μητέρα που αξίζει ο Ντόσα. Αλλά μέχρι τότε, το κορίτσι είχε έναν πατέρα που την αγάπησε και μια θεία πρόθυμη να πολεμήσει στο τέλος της. Μερικές φορές, για να κάνετε το δικαίωμα, πρέπει να χάσετε ποιος νομίζατε ότι δεν θα μπορούσατε να ζήσετε χωρίς. Οι γονείς μου. Η αδερφή μου. Η ψευδαίσθηση ενός τέλειου σπιτιού. Αλλά δεν το μετανιώνω. Επειδή όταν ξαπλώσω, όταν με αγκαλιάζει από το λαιμό και ψιθυρίζει σίγμα αγαπώ, θεία Όνια, ξέρω ότι δεν έχασα τίποτα. Έσωσα. Και αυτό, στο τέλος, είναι αυτό που πραγματικά σημαίνει οικογένεια, πολύ περισσότερο από σαν δεσμούς. Γιουί.